Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας η ζωήν χαρισάμενος. Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε Λάση, της αμαρτίας ημών. Δέσποτα συγχώρησαν στον αμήν ημίνα, Άγιε επίσκεψε και Ιες ασθενείας ημών ανοιχτρωματός, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί αιώνας των αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, Θεέ βασιλεία σου, εν το θέλημά σου, ως ανώνα και της γης. Τον άρτην ημών των επίστων σήμερον, κάψε μην τα πλήματα ημών και μισοφιέ μισοφιλέτες ημών. Εμείς ενέγγις ημάς πειρασμόν λαρίς ημάς από του πονηρού. Ότεξε στην η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε το λαόν σου και ευλόγησον κληρονομίαν σου νίκας βασιλεύς και τα βαρβάρα δωρούμενος και τους αμφιλάδες θαυρούς πολίτευμα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα, ότι εξωθήσου σταυρό εξουσίου στη φωνή μου και είναι η πολιτεία του σωτηρμού σου δώρεσαι Χριστέ ο Θεός, έφεραν τη δύναμη σου της Χριστής Βασιλής ημών. Νίκας χορηγών αυτής κατά των πολεμίων της μαχαίν έχει η δυσίων ειρήνης αεί των τρόπεων. Η νύν και έξω στον αμήν προστασία φοβερά και κατέστη την παρήδης αγαθή της θυσίας μου πανήμητε Θεοτόκη. Στήριξε ορθοδόξων πολιτείων σώσους εκέλεσαι να σας βασιλεύει και χώρη για αυτής ενώνωθη την νίκη διότι έρχεσαι των Θεών μόνο ευλογημένη. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλείο σου, δημοθά σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Νικοδήμου και πάση εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και στη δόξα να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Είναι όνομα του Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Δόξα Δι Αγία και ομόσιο και ζωπιό και διαιρέτω τριάδι πάντων οικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα εν ψήσει Θεό και επικείς ειρήνη ανθρώπους ευδοκία. Δόξα εν ψήσει Θεό και επικείς ειρήνη ανθρώπους ευδοκία. Δόξα εν ψήσει Θεό και επικείς ειρήνη ανθρώπους ευδοκία. Κύριε τα χείλη μου ανοίξει, Χριστό μου αναγγείλει κρινές σύνσου. Κύριε τα χείλη μου ανοίξει, Χριστό μου αναγγείλει κρινές σύνσου. Κύριε τι υπερπάνει σαν λιγοντές με πολύ πανίστευεμέν. Πολύ λέγω στη ψυχή μου και έσω τρία αυτό είναι ο Θεό αυτούς. Κύριε Κύριε αντιλήπτωρα μου, δόξα μου και ψώνω και παλίδι μου. Φωνή μου προσκύρινε και έγρασα και δίωξα μου στο ρωσαγιά. Και εγώ κοιμήθηκα και ύπνος εξηγέρθη μου, Κύριος επιλήψετέ μου. Μου φοβηθήσα μου η άδο ελόντων κύκλος συνεφθεμένων, με ανάσταση εσώσον μου ο Θεός μου, τη επάτας πάντσα τρεοντάς Ματέος οδόντας αμαρτωλών συνέκουψας. Το Κύριο σου Κύριε και των λαών σε ευλογία σου, εγώ κοιμήθηκα και ύπνος εξηγέρθη μου, Κύριος επιλήψετέ μου. Κύριε μου το θυμό σου λέξη μου, δευτερική σου παιδεύση, μεταβαλήσουν επάγγισά μου και επεστήριξη με την χειρά σου. Μου κρυστινίαση εν σαρκή μου προσώπου του οργή σου και στην ειρήνη εν σωστές μου προσώπου των αμαρτιών μου. Ότι αναμείνουν μου υπερήγαν και πάλι μου σε σωτείο βαρύ της αναπεμέ. Προσώζαν και σάψαν με όλο πέσμα προσώπου αφροσύνης με ταλαιπώρησε και δεκάφθηνο ως τέλος βαλμένος σε τραπάζουν παρεγόμενοι. Ότι εψώμεν πλήσεις εμπεγμάτων του κρυστινίαση εν σαρκή μου ζακός και ταπεινόθυνο σφόδρα ριόμου χαμούς της καρδιάς μου. Κύριε εναντίον σου πάση ευθυμία μου και ο συναγμός μου προσώπου απεκτήδη, καρδί με τράχους να επέλυπε με ισχύς μου και το φως των οφθαλμών μου και προπέστη με τεμού. Οι φίλοι μου και οι πλησίοι μου εξαντίες μου ήγησαν και έστησαν και ήγησαν μου μακροθυμέστησαν και ξεδιάζονται οι στήντες ψυχή μου και οι στήντες στα κακά μοιράζει σε μακρότητα σου και τελειώστα σου άλλη μέρα μελέτησαν. Εγώ δεν σου κουφώ σου, εικόνη και όσοι άλλων σου κάνει το στόμα σου και γενόμενοι όσοι άνθρωποι σου ακούγονουν και όπου έχουν το στόμα του αυτοελεγμού. Ότι έπεισε Κύριε έλειψη εσύ ακούσε Κύριο Θεός μου, ότι εικόνη με μήποτε χαρός με εχθροί μου θα σου λεφθούν πόντας με μέγαλο ορμόνησαν. Ότι εγώ εις μάσχας έτοιμος αλυτόμενοι ο οποίος και κοντός. Ότι είναι αναμείο μου γόνο και με κυβερνήσει υπέρ της αμαρτίας μου, δεν φίλοι μου δώσει και γραφέ δεν περνάει και πληθύνουν με σύνδεσμο με αντίκωση.
Οι ανταποδόντες με κακά αντιαγαθών διαβαλώνουν επίκαιται δίγωνα δοσύνη. Μην καταλήψεις με Κύριε Θεός μου, μία απόσταση μου, πρόσεχε Θεέ μου και της σωτηρίας μου. Μην καταλήψεις με Κύριε Θεός μου, μία απόσταση μου, πρόσεχε Θεέ μου και της σωτηρίας μου. Ο Θεός μου προσεωρεί ζωή, δίψε σε ψυχή μου, σαν πλώση εισάρχη με Κύριε μου και βάτη και ανίδρο. Ούτε στον Άγιο Όφη μου, στη δύναμη σου, στη δόξα σου, στη κρίση του ελαιός, παρελβάς τα φίλη μου, την έσου είσαι. Ούτε σε ευλογή σου, εν τη ζωή μου και το όνομα της αγατασχέας μου, σε αξιέδες και ποιότητες εμπιστή, ψυχή μου, χείλη γαλιά σου, ενέσαι στο στόμα μου. Γη μνημονευόσων θρομνείς σε όρθες μελέτες νησιώτα. Γεννήθης βοηθός μου, και σκέφτερε εγώ θα αγιάσομαι. Εγωλήθη ψυχή μου πίσω μου, την πλάτη δεξιά σου. Αυτή διεσμά την εζήτηση, εν ψυχή μου, σε λέψη στα κατάτα της γης. Παραδοχής της χειράς τροφέας, μέρη της αλλοτέκων έσων. Δε βασιλεύσαι εγώ της Χριστός, που επενεύεστε πάσα μου, ένα αυτό δεν πάει στα μαλλον τον άδικα. Εν της όρθης μελέτες νησιώτα. Γεννήθης βοηθός μου, και σκέφτερε εγώ θα αγιάσομαι. Εγωλήθη ψυχή μου πίσω μου, δεν ελάβει την δεξιά σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα και νυν και έξω στον άμα. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός, αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός, αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα και νυν και έξω στον άμα. Κύριο Θεός σωτηρίας μέρας και κάραξα και νυχτήρα αντίον σου. Εισελθέτων ο Θεός σου ψυχή μου πλην το ους στο δείσιν μου, ότι απλήσει κακόν η ψυχή μου ζωή μου το αδίνησε. Προσυλλογήσουν εδώ καταβαινόντων εις λάκων και νύχθινες άνθρωπος αβοήθησιν νεκρής ελεύθερος. Ως η τραυματία καθέβρον σε κάφνο και γνήσιατη και αυτής χειρός αρπόστησαν. Εθνών μελάκου κατωτάτων σκοτεινής και σκιά θανάτου, με μέμπης τρίχτη, θυμός και πάτης μετρούς μου σου φύγεις με με. Εμάκρυνα στους γνωστούς με πεμούθαν με βέλημα αυτής παρεδόθηκε όψη υπερεγόμοι οφαλμίους ένσης αυτοχίες. Έτσι έκρασα προς εκεί κυρίων τη μέρα διαπέτας προς τις προσέρας χείρας με μύθους εκρής ποιής θαυμάσι ή ιατροί αναστής εξομολογήσουν δέση. Μη διηγήσετε έτσι το τάφο τελεός και την αληθιά σου διαπολία. Μη γνωστήσετε την σκοτά θαυμάσιας και δικαιοσύνη σου και επιλεγισμένη. Εγώ προς εκεί κύριε και έκρασα και το πρωί ψυχή μου προστάσει συναντή κύριε από αυτή τη ψυχή μου, αποτρέψτε το πρόσωπό σα το μου. Φωσιμη εγώ και εγκόψε μου, η κόσμο σου αφήσει τα πνεύματα που σε προήθουν. Επιμέδη ήλθε ο αργία σου πυροσμού σου, ταραξάνου σου, το σαν μα η όλη μέρα περάσει με άμα. Μάκρυνα σαν μου φίλο και πλησίω και του γνωστού μου ταλαιπωρία. Κύριο Θεό, σε δύο μέρε και έκρασα και νύχτη εναντίον σου. Εισελθέτω ο Θεό όπω η μου πλέον το ου στη δύση μου. Ευλόγη ψυχή μου τον κύριο και πάντα τα εντό με το όνομα του Άγιον αυτού. Ευλόγη ψυχή μου τον κύριο και με επιλαμβάνουν πάσα αντεποδό αυτού. Τον ευλατεύοντα πάση τη ομοία, τον νιώμενο πάση τα γνώση σου. Τον λειτουργούν εκφράσει τη ζωή σου, φανώντα σε ελέη και θερμή. Να επιπλέον αγαθή στην επιθυμία σου, ανακαινιστή σε του αετονιών σου, και όλη η αιμοσύνη σου κύριο σε γρήμα πάσα αρκουμένη. Εγνώρισε τα σοδού αυτού το Μωυσή τη ίση Ισραήλ τα θύματα αυτού. Τύρμο και λίμωνο ο κύριο μακρόθυμο ή πολύ έλεο, ο πιστέλο θα πληστεί ο Θεό ήταν αναμεινή. Που θα σε ανομία σε μονεπίση, εν μείνει εδώ κατσαμαρτία μόνο τα παιδι και εν μην. Ότι κατατέψει στον ουρανό που ζει κρατέωσε κύριο τέλο αυτού, του φορμόνου αυτών. Καθώ να παίξουν να το λέγω δεσμόνι μάκρυνα αφημών τη ανομία ημών, καθώ κτήρι πατηρίου, κτήρισε κύριο φορμένου αυτών, ότι αυτό έγινε το πλάσμα μόνο εμεί επιθυσμένοι. Άνθρωπο συγχώρησε ημέρα αυτό, άνθρωπο θα αγρό του ξαναπήσει, ότι πνεύμα διέλθει να πω και έχει υπάρξει, και ούτε επιγνώστε τον τόπο αυτού. Το τέλο του κύριο Θεόνου και ο Θεόνου επί τη φορμένου αυτών, η δικαιοσύνη αυτή επιήσει, όλη τη λάση για αυτή αυτού, και με μνημένη στον τολό αυτού ποιήσει αυτά, κύριο του ουρανού, ότι είμαστε θρόνο αυτού και βασιλεία του πάντων δεσπόζει. Ευλογεί τον κύριο πάντα σε άγγελα αυτού την άκρη ισχύ του λόγων αυτού, θα ακούσω τη φωνή των λόγων αυτού. Ευλογεί τον κύριο πάσα δυνάμει αυτού, λειτουργία αυτή του είναι σε θέλημα αυτού. Ευλογεί τον κύριο πάντα τα έργα αυτού, εν παντή τόπο υποτία αυτού, ευλογεί ψυχή μου των κυρίων. Εν παντή τόπο υποτία αυτού, ευλογεί ψυχή μου των κυρίων. Κύριε, άκουσε την προσευχή με νότη συνδέσει με τη λυθία σου. Εισάκουσα με τη δικαιοσύνη σου και μη σε έτσι χρήση με τα πουλού σου του, δικαιοσύνη των οποίων σπαζών. Ότι κατεδείξει ο Θεό τη φυσική μεταπείνωση στη ζωή μου, κάθισε με φωτεινή σου του αιώνα και κυρίασε με το πνεύμα μου, χαρά η καρδία μου. Εμεί τη μερών αρχαίων μελέτη εν πάση τη αίρεση που είμαστε χρόνο μελέτων. Διεπέθεσα προ τα σχηρά μου ψυχή μα για νηδρώσει. Ταχύσου άκουσα μου και ρεξέλεπι το πνεύμα μου. Μια αποστρέψει το πρόσωπό σώμα μου και με αυτού μα καταβαίνουν στην Ισλάκων. Ακουστόν πίσω με το προετελέον σου δεψίλη, αγνώρισό μου και δεν εφορέσουμε την προσέρα την ψυχή μου. Εξέλουμε τον εχθρό μου, κύριε προσεκατεύθυνο, δίδαξα με πριν το θελημάσιο τη ο Θεό μου. Το πνεύμα στο αγαθό δικήσει με και ευθεία, ένα εκδροματό, κύριε ζήσει με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξει, εκτύπου στην ψυχή μου και εντελέσει εξοδοτρέψει ο Θεό μου. Να πολύ σπάντα φλήμα την ψυχή μου, και εγώ του σου ημί. Σ' μου κύριε δικαιοσύνη και μη έλθει μετά το πουλού σου. Σ' μου κύριε δικαιοσύνη και μη έλθει μετά το πουλού σου. Το πνεύμα στο αγαθό δικήσει με και ευθεία, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα και νύχη και έξω στην άλλη. Αλληλούια, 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 δόξα Θεός, αλληλούια, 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 δόξα Θεός, αλληλούια, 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 δόξα Θεός. Η ελπίσιμον Κύριε, δόξα Συ. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Ελέησον. Υπέρ της άνθεν ειρήνης της σωτηρίας των ψυχών ημών, Κυρίου δεηθώμε. Ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου,
Ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησίων και των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Πέρ του Αγίου οίκου τούτου και το μεταπίστεως ευλαβίας φόβου Θεού σιώνεν αυτό, Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου Εις μαθητές σου επέστης μεγαλύνομεν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, σε τον χωική παλάμη, συλλαφόμενον πλευράν και μη φλέξαντα τάφην, κηρύττω της αήλου Θείας ουσίας, εν ύμνης μεγαλύνομεν. Γενίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Σε τον ως Θεού εκτάφου αναστάντα Χριστόν, που βλεφάρις ειδώντες, αλλά καρδίας πόθο πεπιστευόντες, εν ύμνης μεγαλύνομεν. Ο άγγελος ευώαμπτη και χαριτωμένη, αυνή παρθένε χαίρε και παλινέρο χαίρε, ως οσίος ανέστη τριήμερος εκτάφου, φωτίζου η νέα Ιερουσαλήμ, η καρδόξα Κυρίου επίσε ανέτειλεν, χόρευεν και αγάλουσιον, σίδε αγνή, τέρπου Θεοτόκεν, εν τη εγέρση του τόπου σου. Χριστό το Θεό παραχόμεθα, ότι σένουσι πάσε δυνάμεις των ουρανών και εσύ την δόξον αναπέμπουσι, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ήγαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Έμον μέλλον χειρίσου, εξερευνήσας τας πληγάς, μη μυθομάχης τύσης, τραυματιστέν τη δίασεν, συμμαθήτες ομοχρόνοι, και ζώντα κήρυτε Θεόν. Σήμερον εαρμυρίζει, και νυχτήσεις χορεύει, σήμερον έρονται κλήθρα, τυρών και της απιστίας, κομμά του φίλου πόνος, ο Κύριος και Θεός μου. Πάσα πνοή ενέσατο τον Κύριον, ενείτε τον Κύριον εκ των ουρανών, ενείτε αυτόν εις ύψης της συμπρέπειμνος το Θεό.
εις εν αυτής χρήμα εγγραφτών, δόξα αυτή έστεν, πάση της οσής αυτού, υμνούμεν σου Χριστέ το σωτήριον πάθος, και δοξαζομέν σου την Ανάσταση. Ενείτε των Θεών της Αγίας αυτού, ενείτε Αυτόν, εν στερεώματι της δυνάμεως αυτού, ως σταυρόν υπομείνας και των θάνατων καταργήσας και αναστάς εκ των νεκρών, ειρήνευσον ημών την ζωήν, Κύριε, ως μόνος παντοδύναμος. Ενείτε Αυτόν επί τες δυναστείες αυτού, ενείτε Αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού, όταν άδειν σκυλεύσας και των άνθρωπων αναστήσας τη Αναστάση σου, Χριστέ, αξίωσον ημάς εν καθαρά καρδία, υμνήν και δοξάζειν σε. Ενείτε Αυτόν εν τύμνηχος άλπιγγος, ενείτε Αυτόν εν ψαλτηρίο και κιθάρα, μετά την εκτάφου σου φρικτή έγερσιν ως τες φραγίδας σου κέλισσας, Χριστέ του μνήματος, ούτω και κλεισμένων θυρών εις ελίληθας, προς τους πανευκλεείς αποστόλης σου χαροποιών αυτούς, ευθέσου παρεχόμενος τούτης πνεύμα διάμετρον έλεος. Ενείτε Αυτόν εν τύμπανο και χορό, ενείτε Αυτόν εν χορδές και οργάνων, Θωμάσο και δίδυμο σου γιν εν δημονήν οίκαση, τις μαθητές οφθης Κύριε όθεν υπίστησεν, της η Αναστάση και της κατηδούσισεν, εγώ αημιβάλλον, ως θέλεις ψηλάφης ο Χριστός το θωμά εγώησεν, βάλε την χείρα και γνώθη με ως θέα έχοντα, και γεωδε σώμα, και μη γίνω άπιστος, επίσης δε της άλλης πιστώθητη, ο δε βόησεν, ο Θεός μου και ο Κύριος, σοι υπάρχεις, δόξα τη εγέρσης σου. Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίο Πνεύματι, νύκε άειν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μεθήμερας 8 της εγέρσεως σου, Ιησού βασιλεύ, μονογένες λόγε του Πατρός.
προφήτες σου και κλεισμένων των θειών πίσων τας χείρας και τους πόδας και την ακύρατον μου πλευράν. Οδεύεις της εφάση, ο Κύριος μου και ο Θεός μου, δόξα Συ. Δόξα Συ, τον δείξαντι το φως, δόξα ενυξής της Θεός, και πηγής ειρήνης, εν ανθρωπής ευδοκία. Νόμεσε Πρόσδεξε την δέηση μήμων, ο καθημένος εν δεξιά του Πατρός, ελέησον ημάς. Μόνος Άγιος ήμωνος Κύριος, Ιησούς Χριστός η δόξαν Θεού Πατρός αμήν. Να δεχτάς την ημέραν ευλογήσεσαι και ελέησο το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Αγωσίασαν Κύριε την ημέρα τα άθλια να αμαρτήτους φυλακτήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών και ελεθόν και δέδον ψευμένον το όνομά σου εις τους αιώνας αμήν. Βαίνει το Κύριε το έλεος σου, ημάς καθά περιφύσαμεν. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου. Κύριε καταφύγει εγεννήσεις ημινεν γενεά και γενεά. Εγώ είπα Κύριε ελεημματί. Και νικαιάει και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός. Άγιος ισχυρός. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Εσφραγισμένου του μνήματος η ζωή εκάφου ανεστήλας Χριστέ ο Θεός και των θύρων και κλεισμένων της μαθητές επέστηση πάντων Ανάστασης πνεύμα εφέστη αυτόν εγγενίζον ημίν κατά το μέγα σου έλεον. Ευλογημένη η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαιαεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμαση ζωή χαρισάμενος.
σήμαση, ζωήν χαρισάμενον. Χριστός ο Ανέστη εκ νεκρών θανάτων θανάτων πατήσας και της ένδης μνήμαση ζωήν χαρισάμενος. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Νικοδήμου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ευσεβούς ημών γένους και του φιλοχρήστου στρατού του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της κόμης ταύτης πάσης πόλεως χώρας και των πιστικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ πλεόντων, οδηφορούντων, νοσούντων, καμνόντων, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ρηστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χαριτή. Κύριε ελέησον. Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Ικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλλάξατε το Κύριο πάσα ηγείτες, πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτερ σώσον ημάς. Σάλατε δι το όνοματι αυτού, τότε δοξένεση αυτού, τες πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτερ σώσον ημάς. Είπατε το Θεός φοβερά το έργο σου, εν το πλήθης δυνάμεώς σου θεψεύσοντες σε οι εχθροί σου, τες πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτερ σώσον ημάς. Πάσα η γη προσκυνήσατος άνση και ψαλάτος άνση, ψαλάτος αν δει το όνομα της σου ύψιστε, τες πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτερ σώσον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου,
σώσον ημάς. Έτσι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες. Αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό του Θεό παραθόμεθα. Κύριε Θεός, ημών σώσον το νόμο σου και ευλόγησον και κληρονομήσου το πλήρωμα της Εκκλησίας σου φίλαξον. Αγίωσον τους αγαπώντες την ευπρέπειαν του οίκου σου, σε αυτούς αντιδόξασον τη θεϊκή σου δυνάμει. Και μην εγκαταλείψει μας τους ελπίζοντας επισέ. Ότι σών το κράτος και σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Θεός εκτηρήσε ημάς και ευλογήσε ημάς. Επιφάνει το πρόσωπο να φεύγει ημάς και ελεήσε ημάς. Όσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών ψάλλοντας η Αλληλούια. Που γνώμεν τη γη την οδόν σου εν πάσιν έθνεση το σωτήριό σου. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών ψάλλοντας η Αλληλούια. Εξομολογησάς το σαν συλλαεί ο Θεός, εξομολογησάς το σαν συλλαεί πάντες. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών ψάλλοντας η Αλληλούια. Ευλογήσε ημάς ο Θεός, μη φοβηθεί τους αναυτών πάντα τα πέρατα της γης. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών ψάλλοντας η Αλληλούια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ένιν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο μονογέννης Υιός και Λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχων και καταδεξάμενος διά την ημετέραν σωτηρίαν, σαρκωθήνε εκ της Αγίας Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας ατρέπτος εν ανθρωπίσας. Σταυρωθήστε Χριστέ ο Θεός θάνατον πατήσας. Εις ον της Αγίας Τριάδος συνδοξαζόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι σώσον ημάς. Έτσι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες. Εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό του Θεό παραθόμεθα. Χορηγών ήμουν εν το παρόν διόν, την επίγνωση της αληθείας και το μέλλον τη ζωή αιώνιου χαριζόμενος. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Το Θεός και διασκορπίστη σαν ίχνη αυτού και φυγέτωσαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτόν. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμαση ζωήν χαρισάμενος. Λύθηκα γνώση κλιπέτος, αναστηγείται καιρός από προσώπου πύρος.
σώσον εστι εκ νεκρών, θανάτων πατήσας, και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Ούτως απολούνται οι αμαρτωλοί από προσώπου του Θεού και οι δίκαιοι εφρανθήτωσαν. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας, και της εν της μνήμας η ζωήν χαρισάμενος. Αυτή μέρα είναι επίσης ο Κύριος αγαλιάσομεθα και εφρανθόμεν εν αυτήν. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας, και της εν της μνήμας η ζωήν χαρισάμενος. Σοφία ορθή. Εν εκκλησίες ευλογήθε τον Θεόν Κύριον εκ πηγών Ισραήλ, σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια. Σφραγισμένου του μνήματος η ζωή εκτάφου ανετήλας Χριστέ ο Θεός, και των θυρών και κλεισμένων της μαθήτες επέσουσι πάντων Ανάστασης, πνεύμα ευθές δι' αυτόν εγγενήσαν ημίν, κατά το μέγα σου έλεος. Ο Ζεύγος όμως Σιγόν και ξυνόρις θαυμαστή Τιμόθε, πανσοφέ και μαύρα νύχη Χριστού, εν Θεός ηθλήσατε. Σύμμορφοι καροφέντες των παθών του Κυρίου, δόξης ακαταλήστου ηξιώθηστε αυτός. Πρεσβεύοντες στο σωτήρι υπέρ των ψυχών ημών. Πετράδιστος της Εκκλησίας, τιμινάριστος πολέος Θεού, ανεδεικτής ιεράρχα πανέφημενος, ως Χριστός οικονόμος της χαρίτος παντίον όσων ημάς ελευθέρωσης. Πέτρεον συεχριστών το Θεόν δωρούμενος δωρήσεις Θεήμην, το μέγα έλεος μνήστητη Κύριε ως αγαθός προδούλος σου, και όσα εν βίο ημάρτες συγχωρήσον, ουδείς γαραν αμάρτητος ημισίω δυναμένος, και το μεταστάντι δούνε την ανάπαυση. Ως 12 πυρσός λιχνία έλαμψαν οι 12 αριθμοί Χριστού Απόστολοι, Πέτρος και Παύλος, Λουκάν, Ανδρέας και Ιωάννης, Βαρθολομαίος, Φιλιππός, Ματθαίο και Σίμωνη, Μάρκος και Ιακώβος και Θωμάς ο Μακάριος, και ύβγασαν τους πιστεύοντας, χαίρετε λόγου οι αυτόπτες. Διγεννήσει την παρθένιαν με φύλαξας, ενδικήμιση τον κόσμο που κατέλ Θεοτόκε, μετέστης προς την ζωή, μητήρη υπάρχουσα της ζωής, και τες πρεβίες τες εσνητρωμένη, εκ θανάτου τας ψυχάς ημών. Η φιλοφράγμον η δεξιά της ζωοπαροχών σου πλευράν, ο Θωμάς εξηρεύνησε Χριστέ ο Θεός, συγκεκλεισμένον καρτών θυρών ασυσήλθες, συν της λύπης Αποστόλης ευώαση, Κύριος υπάρχεις και Θεός μου. Κυρίου δε
επέμβομεν. Ότι Άγιος Υ ο Θεός ημών και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δύναμη Δύναμις Άγιος ο προκειμένων του Αποστόλου εφράνθητε επί Κύριον και αγαλιάστε τι και οι μακάριον αφέθησαν ανομίες. Σωτία πράξεων των Αποστόλων το ανάγνωσμα. πρόσχομαι Εν τες ημέρες εκείνες εισήλθον οι Απόστολοι στο ιερόν και δίδασκον
Παραγενόμενος δε ο αρχιερεύς και οι συναυτός συνεκάλεσαν το συνέδριον και πάσαν την γερουσίαν των Υιών Ισραήλ και απέστειλαν εις το δεσμοτήριον αχθήνε αυτούς. Οι δε υπηρέτε παραγενόμενοι ουχ έβρον αυτούς εν τη φυλακή, αναστρέψαντες δε απήγγειλαν λέγοντες, ότι το μεν δεσμοτήριον εύρωμεν και κλεισμένον εν πάση ασφαλεία και τους φύλακας εστώτας πρώτων θυρών, ανοίξαντες δε έσω ουδένα εύρωμεν. Ως δε ήκουσαν τους λόγους τούτος, ο στρατηγός του Ιερού και οι αρχιερείς διπόρουν περί αυτών τι αν γέννητο τούτον. Παραγενόμενος δε της απήγγειλεν αυτής, ότι ιδού οι άνδρες ους έθεστε εν τη φυλακή συν, εν το ιερό εστώτες και διδάσκοντες των λαών. Τότε απέλθον ο στρατηγός συν τις υπηρέτες ήγαγεν αυτούς, ου μεταβίας, εφοβούν το γάρ των λαών, μη λιχαστώσιν. Αγαγόντες δε αυτούς έστησαν εν το συνεδρίο και επερώτησαν αυτούς ο αρχιερεύς λέγον, ου παραγγελία παρηγγείλαμεν ημίν, μη διδάσκην επί το ονόματι τούτο, και ιδού πεπληρώκατε την Ιερουσαλήμ της διδαχής ημών, και βούλεστε επαγαγίνε θυμάς το αίμα του ανθρώπου τούτου. Αποκριθείς δε ο Πέτρος και οι Απόστολοι είπαν, πειθαρχήν δι Θεό μάλλον οι ανθρώπης. Ο Θεός των πατέρων ημών ήγηρεν Ιησούν, ον ημείς διαχειρίσαστε, κρεμάσαντες επί ξύλου. Τούτον ο Θεός αρχηγόν και σωτήρα ύψωσε τη δεξιά αυτού, δούνε μετάνοιαν το Ισραήλ και άφεσιν αμαρτιών. Και εμείς μεν μάρτυρες των ρημάτων τούτων, και το Πνεύμα δε το Άγιον ο έδωγεν ο Θεόν. Της πειθαρχούσιν αυτόν. Ειρήνηση. Αλληλούια, και προσελάβου, Κύριε, αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Το μνημόσυνον αυτόν εις γενεάν και γενεάν, αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Το πνεύμα της. Έχω κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο ειδώντες οι άνθρωποι ο επί σε σημείον ο Ιησούς έλεγον, ότι ούτως εστίν αληθώς ο προφήτης ο ερχόμενος εις τον κόσμο. Ιησούσουν γνούς
ότι μέλους συνέρχεστε και αρπάζειν αυτόν ή να πείσωσιν αυτόν βασιλέα, ανεχώρησε πάλιν εις το όρος αυτός μόνος. Ως δε οψία εγένετο, κατέβησαν οι μαθηταί αυτού επί την θάλασσαν, και εμβάντες εις το πλοίον ήρχοντο πέραν της θαλάσσης εις Καπερναούμ, και σκοτία ήδη εγεγόνη και ούκ ελιλήθη προς αυτούς ο Ιησούς. Είτε θάλασσα ανέμου μεγάλου πνέοντος διηγείρετο, ελιλακότεσουν ως τα 225 ή 30, θεωρούσι τον Ιησούν περιπατούνται επί της θαλάσσης, και εγγύς του πλοίου γινόμενον και φοβήθησαν. Ο δε λέγει αυτής, εγώ ημί μη φοβήστε. Ήθελον ουν λαβήν αυτόν εις το πλοίον, και ευθέως το πλοίον εγένετο επί της γης εισήν υπήγον. Τι επαύριον ο όχλος ο εστικός πέραν της θαλάσσης, ειδών ότι πλοιάριον άλλο ουκίν εκεί ημιέν, εκείνο ισό ενέβησαν οι μαθηταί αυτού, και ότι ου συνεισήλθε τις μαθητές αυτού ο Ιησούς εις το πλοιάριον, αλλά μόνοι οι μαθηταί αυτού απήλθον. Άλλα δε ήλθε πλοιάρια εκ Τιβεριάδος εγγύς του τόπου, όπου έφαγον τον άρτον, ευχαριστήσαντος του Κυρίου. Ότε ουν είδεν ο όχλος ότι ο Ιησούς ουκέστην εκεί, ουδέ οι μαθηταί αυτού ενέβησαν και αυτοί στα πλοία και ήλθον εις Καπερναούμ ζητούντες τον Ιησού. Και ευρώντες αυτόν πέραν της θαλάσσης είπον αυτό, τραβή πότε ο δε γέγονας. Απεκρίθη αυτής ο Ιησούς και είπεν, αμήν αμήν λέγω ημίν, ζητείτε με ουχότι είδετε σημεία, αλλά ότι εφάγετε εκ των άρτων και χορτάστητε. Εργάζεστε μη την βρόσιν την απολυμένην, αλλά την βρόσιν την μένουσαν η ζωήν αιώνιον. Είναι ο Υιός του ανθρώπου, ημίν δώσει. Τούτον γάρο πατήρ εσφράγισεν ο Θεός. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπομεν πάντες εξ όλης ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών είπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε Κύριε Παντοκράτορ ελέησον. Θεός των Πατέρων ημών δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός, ο δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Νικοδήμου, των αδελφών ημών των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συμφορήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν δικόμη και ενορία ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτη. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ των μακαρίων και ειδημοκτητόρων του Αγίου Ναού τούτου και υπέρ πάντων των πρώην αποψαμένων
πατέρων και αδελφών ημών των ενθάδε κειμένων και απανταχού ορθοδόξων, έτσι δε και του δούλου του Θεού Κωνσταντίνου, υπερού τελείται τα μνημόσυνα και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτό πάμπλη μέλημα εκούσιον και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Θεόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν του Αγίου και πανσέπτων ναό τούτο, κοπιών των ψαλόντων, και υπέρ του περιεστώτος λαού του απεκδεχομένου του παρασού μέγα και πλούσιον έλεος. Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Έψαστε οι κατηχούμενοι το Κυρίο, οι πιστοί υπέρ των κατηχουμένων δεηθόμεν, είναι ο Κύριος αυτούς ελεήσει, κατηχήσει των λόγων της αληθείας, αποκαλύψει αυτή στο Ευαγγέλιο της δικαιοσύνης, ενώσει αυτού τη Αγία αυτού, καθολική και αποστολική εκκλησία, σώσον ελέησον αντιλαβού και διαφύλαξον αυτούς ο Θεός, της συγχαρητή, οι κατηχούμενοι τα σκεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνατε. Ήνα και αυτή συνημήν δοξάζωση το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όσοι οι κατηχούμενοι προέλθετε, οι κατηχούμενοι προέλθετε, όσοι οι κατηχούμενοι προέλθετε, μύτης των κατηχουμένων, όσοι πιστοί, έτη και έτη εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλάβου σώσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχαρητή σοφία. Ελέησον. Ευχαριστούμε σε Θεός των δυνάμεων που καταξιώσατε μας στην καινή του Αγίου σου της Ιστηρίου και προσθέσιν της Κύριμης σου πέρα των μετέρων των μαθημάτων και των απολόγων. Πρόσδεξε ο Θεός την δέηση ημών πίσω μας αξίους γενέσαι και προσφέρεις ιδεήσεις και εκκλησίες εν εμάθους υπερματός του λαού σου και ικάνος ημάς σου έφερε στην διακονία σου ταύτην εν τη δυνάμει του πνεύματός σου του Αγίου καταγνώστος και προσκόφης του καθρότου μαρτυρίου της συνδύσεως ημών επιτολής της εμφανή καιρό και τόπου είναι εις ακούν ημών ήλιος ημινής εν το πλήθη της εις αγαθότητος. Ότι πρέπει σε πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Έτσι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλάβου σώσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχαρητή ελέησον. Καθαρίσιμον τες ψυχάς και τα σώματα που παντός μορφίζουν σαρκός και πνεύματος και δόησιμην ανέλθον και κατάκτητο του περάσταση του Αγίου σου της Ιστρίου. Χάρισε δε ο Θεός και τη συνεχομένη ημίν προκοπήν βίου και πίστος και συνέσεως πνευματικής δούς αρχής πάντων με το φόβο και βάξου λατρεύωσης ανενόχως και κατακρίτους με την Αγίου σου Ιστρίου και της υπολογής σου της αξιωτή. Όπως υπό του κράτους σου πάντοτε φυλατώμενοι, σοι δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων.
Βασιλέα των όρων υποδεχόμενοι. Αμήν. Και της Τες πληρώσομεν την δέησιν ημών το Κυρίο. Κύριε ελέησον. Υπέρ των πρωτεθέντων τιμίων δώρων του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού εισιόντων εν αυτό, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ρηστήνε ημάς αποφάσεις θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσκου Κύριε. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών
και των σωμάτων ημών παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσκου, Κύριε. Συγγνώμη και άφεση των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσκου, Κύριε. Τα καλά και συμφέροντα τες ψυχές ημών και ειρήνη το κόσμο παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσκου, Κύριε. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσκου, Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών ανώθηνα ανεπέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογία. Την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Παράσκου, Κύριε. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσπίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι δια των εκτιρμών μονογενού σου Υιού μεθού ευλογητός εις το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση Και το πνεύματι σου. αγαπήσομεν αλλήλους να εν ομονία ομολογήσομε. Πατέρα Υιών και Άγιον Πνεύμαν τριάδα ομοουσίαν εαχώριστον. Τα στήρας εν σοφία πρόσχομαι. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ρωτώνται πάντων και αοράτων. Εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού, τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων. Φως εξ φωτός Θεών αληθινών εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ου ποιηθέντα ομοούσιον του Πατρίδιου τα πάντα γένετο. Τον δι' ημάς τους ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρίαν, κατελθόντα εκ των ουρανών και σταρκωθέντα εκ πνεύματος Αγίου, και Μαρία της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα, σταυρωθέντα υπερ ημών Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα, και αναστάντα τη τρίτη ημέρα κατά γραφάς, και ενελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενο εκ δεξιών του Πατρός, και πάλιν ερχόμενο με τα δόξης κρίνεζοντας και νεκρούς, που της βασιλείας σου πέστε τέλος. Και στο πνεύμα το Άγιον, το Κύριον των ζωοποιών, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συμπατρί και Υιός συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το καλήσαν διά των προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Στο μεν καλόν, στο μεν μεταφόβου, πρόσχομεν την Αγίαν αναφοράν εν ειρήνη προσφέρει. Ελεόν ειρήνης θυσίαν ενέσεως. Η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος
με τα πάντων ημών. Και μετά του πνεύματός σου, ανοσχόμεν τας καρδίας, ερχόμεν προς τον Κύριο, ευχαριστήσομεν το Κυρίο. Αξιόν και έως ημάς εις των ουρανών ανοίγαγες και την βασιλεία σου ευχαρίστω την μέλουσον υπέρ τούτων απάντων ευχαριστούμε εσύ και το μονογενή σου Υιό και το πνεύμα σου το Αγίο υπέρ πάντων νομίσμεν και ονοκίσμεν των φανερών και φωνών ευεργεσιών των εις ημάς και γεννημένων. Ευχαριστούμε εσύ και υπέρ της λειτουργίας ταύτης και εκ των καιρών ημωδεύσαστε κατεξίωσες και της υπαραστήκας χιλιάδες αρχαγγέλων και μυριάδες αγγέλων. Τα χερουβίμ και τα σεραφείμ εξαπτέρυγα πολιώματα με τάρση απτερωτά. Των επινοικίων ύμνων άδοντα βόντα και κραγότα και λέγοντα. Άγιος, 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 Κύριος Σαββαός, πλήρης ο ουρανός και η γη της δόξης σου. Ωσανά εν της ύψης της, ευλογημένος ο ερχόμενος, εν ονόματι Κυρίου. Ωσανά ο εν της ύψης της. Λάβετε, φάγετε, τούτο μου εστί το σώμα, το υπερημών κλώμενον εις άφεσιν αμαρτιών. Αμήν. Πίετε εξ αυτού πάντες, τούτο εστί το αίμα μου, το της Καινής Διαθήκης, το υπερημών και πολλών εκχυνόμενων εις άφεσιν αμαρτιών. Τάσα εκ των σώων σοι προσφέρομεν κατά πάντα και δια πάντα. Σε ευλογούμεν Και πίεσον τον μενάρσον σε ευχαριστούμεν Εξαιρέτως της Παναγίας Αχράντου, υπερευλογημένης εν δόξου δεσπίνης ημών, Θεοτόκου και αϊπαρθένου Αξιον εστίν ως αλήθως μακαρίζειν σε
η Θεοτόκον. Την αημακάριστον και Παναμόμητον, μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέραν των χερουβίμ και δοξωτέραν, ασυγκρίτως των σεράφιμ, την αδιαθόρος Θεόν λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνω Εμπρότης νηστητη Κύριε του Αρχιεπισκόπου ημών Νικοδήμου, ον χάρισε τες Αγίες σου Εκκλησίες εν ειρήνη, σον εν τιμών υγεία μακροημερεύοντα και ορθοτομούντα των λόγων της εις αληθείας. Και ον έκαστος κατά διάνοιαν έχει και πάντων και πασών. Και δώσει μην ενενή στόματι και μια καρδία δοξάζει και ανυμνήν το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Και σε τα ελέη του Μεγάλου Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού με τα πάντων ημών. Μετά του Πνεύματός σου. Πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες έτη και έτη εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ των προσκομισθέντων και αγιασθέντων τιμιών δώρων του Κυρίου δεηθόμεν, όπως ο φιλάνθρωπος Θεός ημών προσδεξάμενος αυτά εις το Άγιον και υπερουράνιον και νοερών αυτού θυσιαστήριον εις οσμήν ευωδίας πνευματικής, αντικαταπέμψει μην την Θείαν χάριν και την δωρεάν του Αγίου Πνεύματος, δεηθόμεν. Την ενός της φύσεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ετισάμενη, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν, την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραχόμεθα. Καταξίωσον ημάς με τα λατήν των επουρανίων και φρικτών μυστήριων ταύτης της Ιεράς και Πνευματικής Τραπέζης με τα καθαρούς συνειδότους εις άφησιν αμαρτιών, εις συγχώρησιν πλημελημάτων εις πνεύματος Αγίου κοινωνίαν εις βασιλείας ουρανών κληρονομίαν εις παρησίαν την προσένη εις κρίμα ή εις κατάκριμα. Και καταξίωσον ημάς δέσποτα με τα παρησίας, ακατακρίτως τολμάν επικαλίστεσαι των επουράνιων Θεόν Πατέρα και λέγει. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφιεμέν στους φιλέθες ημών, εμείς εν έγκυση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη
φάση. Και το πνεύματι σου. Τας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνουμε. Δέσποτα τα προκείμενα πάσιν ημίνης οδαθών εξομάλισον κατά την ηγάς του ιδιαν χρία, εις πλέουσες ήμιλεψον τους οδηπορούσες, συνόδευσον τους νοσούντας, ή ο ιατρός των ψυχών και των σωμάτων ημών. Χάρητη και εκτιρμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, μεχ του ευλογητός ή. Συν το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πρόσχομεν Άγια της Αγίας, Εις Άγιος της Κύριος, Ιησούς Χριστός εις δόξα
Ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν. Σώσον ο Θεός των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτου πατήσας και της εν της μνήμας η ζωή χαρισόμενος. Πάντοτε νικαιαί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρωθεί το δοστόμα ημών εν έσεως σου, Κύριε, όπως υμνήσαμε την δόξα σου, ότι ηξιώσας ημάς μετάσχει των Αγίων μυστηρίων σου, στήριξον ημάς εν τόσο αγιασμό όλη την ημέρον μελετάν την δικαιοσύνη σου. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Ορθοί μεταλαβώντες των Θείων Αγίων Αχράντων, αθανάτων, επουρανίων και ζωοποιών, φρικτών του Χριστού μυστηρίων, αξίως ευχαριστήσομεν το Κυρίο. Δόξα σε, Κύριε, δόξα. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη.
Την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον ετισάμενοι αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ευχαριστούμε Σιγάς του Τριφλάνθου που περιβέτω τον ψυχώρη μόνο και την παρούση ημέρα κατεξίωση μας των υπουρανίων και θανάτων μυστηρίων. Ορθοτόμησον ημών την οδόν, στήριξον ημάς εν το φόβο σου τους πάντας, φρούρισον ημών την ζωή, ασφάλισε ημών τα διαβήματα, ευχές και οικεσίες εν δόξου Θεοτόκου και αϊ Παρθένου Μαρίας και πάντων των Αγίων σου. Ότι εσύ ο αγιασμός ημών και σε την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη προέλθομεν. Ονόματι Κυρίου. Κύριε ελέησον. Ο ευλογότος ευλογώντας σε Κύριε και αγιάσου, σε καθηκόντας, σώσον του λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, το πλήρωμα της Εκκλησίας σου φύλαξον, αγίασον τους αγαπώντας την ευπρέπεια του οίκου σου, σύ αυτούς αντιδόξασον τη θεϊκή σου δυνάμει και μη εγκαταλείψει μας τους ελπίζοντας επί σε, ειρήνην το κόσμο σου δόρισε, τις εκκλησίες σου τις ιερεύς, της άρχους ημών το στρατό και παντί το λαό σου, ότι πάσα δώσεις αγαθή και παν δόρημα τέλειων, άνωθεν εστί καταβαίνον εξού του Πατρός των φώτων, και σε την δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νυν και έως του αιώνα. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νυν και έως του αιώνα. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νυν και έως του αιώνα. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου των Αγίων ο χώρος, έβρε πηγήν της ζωής και θύρον παραδείσου, εύρωκαγώ την οδόν δια της μετανοίας, το απολωλός προβατών εγώ ημί, ανακάλεσε με σωτήρ και σώσον με. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου, ο πάλεμεν εκμείον το πλάσας με και η φωνή σου θεία τιμήσας, παραβάσει εντόλην δε πάλι με επιστρέψας εις γυναίξης ερήφθην, εις το καθομοίος είναι Πανάγαγε, το αρχαίον κάλος αναμορφώσαστε. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου, εικόνιμη της αρήτου δόξης σου, και στίγματα φεροπτεσμάτων, δικτήρισον όσον πλάσμα δεσποτά και καθάρισον σιες φλαχνίαν, και την ποθήνην πατρίδαν παράσχουμη, παράδεισου πάλιν ποιον πολίτην με. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου, ανάπαυσον ο Θεός των δούλων σου και κατάταξον αυτόν εν παραδείσο, όπου χωρεί των Αγίων Κύριε και οι δικαίοι εκλάμψουσιν ως φωστήρες των κεκοιμημένων δούλων σου ανάπαυσον, παρορών αυτού πάντα τα εγκλήματα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, το τρίλαμπες της μίας θεότητος ευσεβώς υμνήσομεν βόντες, Άγιος ο Πατηρών Αρχός, ο συνάναρκος Υιός και το Θείο Πνεύμα, ότι σών ημάς πιστής λατρεύοντας και του αιωνίου πύρος εξάρπασον. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων να μην χαίρεσαι μνή, Θεός αρχιτεκούσα εις πάντων σωτηρίαν, διείς γένος των ανθρώπων έβρατο την σωτηρίαν,
δια σου εύρημε παράδεισον, Θεοτό και αγνή ευλογημένη. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Μετά των Αγίων ανάπαυσον Χριστέ την ψυχήν του δόλου σου, εν θαού και στη πόνος που λείπει, ους στεναγμός, αλλά ζωή ατελεύτητο. Τα πνεύμα των δικαίων, τελειωμένων, την ψυχήν του δούλου σου σώτερα ανάπαυσον. Λάτων αυτήν εις τη μακαρίαν ζωή την παράση φιλανθρωπέ. Εις την κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται ανάπαυσον και την ψυχήν του δούλου σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Σα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματις, Υιό Θεός ημώνων κατά βάσης άδει, τα σώδυνας λύσας των πεπαιδημένων, δώσ' και την ψυχή του δούλου σου σώτερα ανάπαυσον. Νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ημών η αγνή και άχραντος Παρθένος, η Θεόν αφράστος και ίσασα, πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε και συγχωρηθήνε την ψυχήν του δούλου σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εκειδεόμεθα υπερμακαρίας δύναμης και αιωνίου αναπαύσεως της ψυχής του κεκτημένου δούλου του Θεού Κωνσταντίνου και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτό πάμπλημεν μα εκουσιόνται και ακουσιόν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει την ψυχήν αυτού, εν θεδική αναπαύονται τα ελέη του Θεού τη βασιλεία των ουρανών, άφησε τον αυτού αμαρτιών παρά Χριστό το αθανάτο βασιλική στο ημών ετισόμεθα. Άσου, Κύριε. Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αρκώσω, των θάνατων καταπατήσεως, των δε διάβολων καταργήσεως και ζωήν του κόσμου σου δωρησάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσον την ψυχή του και κοιμημένου δούλου σου Κωνσταντίνου. Εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθα απέδρο, δίνει λύπη και στεναγμός, παναμάρτημα του παραυτού πραχθέν. Εν λόγω ή έργο η διανοίως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ουκέ στην άνθρωπος ο ζήσεται και ουχ αμαρτήσει. Σίγαρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση του και κοιμημένου δούλου σου Κωνσταντίνου, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κυρίου δεηθόμεν. Ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση του κοιμημένου δούλου σου Κωνσταντίνου Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξα αναπέμπομεν στον ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αιωνία σου η μνήμη αξιομακάριστε και ύμνηστε αδελφέ ημών. Αιωνία σου η μνήμη αξιομακάριστε και ύμνηστε αδελφέ ημών. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτού η μνήμη. Κυρίου δεηθόμεν. Ευλογία Κυρίου εφημάστη αυτού χάρτη και φιλανθρωπία πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός η ελπίσιμον δόξα σοι. Αμέστη
Αγιωσάμενος, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Ο Αναστάς εκ νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπίου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμενων σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου, προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Εναγής Πατρός ημών Ιωάννου, Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινουπόλεως, του Χρυσοστόμου, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου, του Αγίου Ενδόξου Προφήτου Ηλιού του Θεσβήτου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων Τιμοθέου και Μαύρας, της Αγίας Ενδόξου Παρθενομάρτυρος Ξενίας και των Εναγίης Πατέρων ημών Θεοφάνους Επισκόπου Περιθεωρίου και Πέτρου Επισκόπου Άργους του Σημειοφόρου, όν την μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων. Ελεήσε και σώσε ημάς τους αγαθός και ευζηλάνθρωπος. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας και έκτισεν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη ο Κύριος. Η Αγία Τριάς διαφυλάξει πάντα ημάς.